Σαν να την είπα κουνήσου. Δεν σε βλέπω. Πού να ξέρω ότι είμαι από πίσω, είσαι από πίσω μου. Κοίτα πάνω στο παντελόνι του. Καλά λες. Τρίλε ολέ, γάμο. Απλά τώρα πώς ξεκινά φράγμα εδώ. Άμα δεν βγάλει όμως, θα βγάλει ένα. Κανένας χριστιανός θα πει που είμαστε. Ο Μιχάλης ξέρει. Το φράγμα του κόλου. Του θησαυρού. Μα τι κάναμε, εκδεινόμαστε με κοπέλια. Κάτσε να το πάρω, περίμενε λίγο. Πού είμαστε, να το φράγμα του θησαυρού. 8.30 με 3 ανοιχτό. 8.30 με 3 ανοιχτά, κοπέλια. Τους διάβασες, βρε. Να τώρα, το έχω γράψει εγώ. Η ποια λίμνη είναι η Βηγακολίνη. Η Βηγακολίνη. Όχι, παιδιά. Εγώ θα κόψω το χορταράκι μου, θα το ποξεράνω. Μαγδί Σαλονίκ. Είναι αναλόγω, βρε. Αυτό είναι το περιμένουμε να κρύβει που λένε. Νίκ Σαλονίκ. Ναι. Θα τη βγάλω. Αυτός δεν πήρε. Δεν μαζί ρε παιδιά. Νίκο, τα βγάλες. Βάλω μαζί αλλά εσύ τι έδειξες πόνος. Ναι παιδιά. Δεν βάλε μερικούς δουλέ. Έλα Γιάννη. Έλα. Τι έχετε να πείτε. Νίκο. Το βλέπω το μαλάκα. Το βλέπω το μαλάκα. Σε τσικώτες Παναστήρια. Παρτόλο. Ναι, τους παίρνω. Απλά με το πλησιάζουν εκεί στη στροφή σφύρα. Εντάξει, τελειώνουνε. Έχετε εκεί ακόμα ένας ξεχασμένος. Όχι, έρχεται πράγμα. Λοιπόν, βγες εδώ στη στροφή τώρα δεξιά. Φύγε λίγο. Εκεί. Αυτό είναι. Τώρα βγες εδώ. Έρχονται. Ναι. Κάτσε, έχει ακόμα πολλές στροφές, ρε. Θυμάσου, θα σου πω εγώ. Οπότε θα γυρίσετε μέσα. Θα γυρίσει εδώ στο πέταλο αυτό. Πάτα. Δεν πειράζει, κάτσε εκεί πέρα. Έλα. Πήγαινε, κάνε βρουμ βρουμ. Και ο τελευταίος. Βρουμ βρουμ βρουμ. Ως συνήθως. Δώσ' την κάμερα στη Μάγδα. Να πάμε το... Όχι ρε.
Here we are. Φράγμα θησαυρού. Εδώ είναι για να κάνεις τέτοιο. Περιοχή Ξάνθη να πω. Ξάνθη. Παρανέστη. Εντάξει. Την ώρα που βγάζουμε είπαμε ρουφά μου κοιλιά. Από εδώ δεν βγάλαμε, ναι. Άλλο Ακράποβιτς, άλλο Γιωσιμούρα, φίλε. Για ξεμπούκομα είσαι λιακό. Πάνω από τη θάλασσα. Είμαστε τώρα εμείς 380... Α, να ρε, με ζούρα, ρε. Δηλαδή όταν φτάσει εκεί πάνω το νερό, 387, όταν φτάσει εκεί πάνω το νερό, ανοίγουν οι πόρτες. Πρέπει να έχει φτάσει μια-δύο φορές. Δεν ακίνησε. Α, μόνο τότε το νερό περνάει εδώ μέσα. Για να φτιάξουν το φράγμα. Για να μας πείτε όλοι από έξω. Λοιπόν, αυτά συνέβησαν. Το μεγαλύτερο φράγμα της Ελλάδος και ένα από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης. Από το σιδηρόνερο. Κάντε βίντεο κάμερα. Παιδιά, αυτό είναι βίντεο που μπορείτε να μιλάτε. Μιλάμε, έλα να μου τα λαμπάκια μου, έλα. Κάνε ανασταυρό. Έλα, Γεια σου Νικολιό, γεια σου Νικολιό. Παναγιά μου! Τώρα εντάξει. Είσαι ελαφρές. Έχεις βάλει φρεσκάκι μέσα. Όχι ρε, μαλακίες κάνω. Ξαναγίνω από εδώ. Τώρα που είμαι μόνος. Μαμ. Ναι, είναι μια καλή ώρα για να σπίτι. Παιδιά, θα σου πω, που δεν ήθελες κιόλας. Θα πληρώσεις κιόλας για αυτό. Όταν τρώμε δεν τραβάμε βίντεο. Τι μαλακιά. Δεν παίρνω σε ένα αγόρι μου, τα πιάτα παίρνω. Ωραίο, καλό κινητό και το παρέδωσε. Φαντάζομαι ότι δεν με. Άμα το πίνεις μισή καλά. Βρήκα ένα ωραίο κινητό και το παρέδωσε μαλακιά. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, πιάτο είναι αυτό? Αυτή είναι μια μερίδα πανσέτα. Περνάει. Ήτανε μία. Τα υπόλοιπα είναι πίσω σου. Αυτά που κάνω εισαγωγή μπορώ να σου κάνω μέχρι 30%. Ο πεντάστερος μιλάει παιδιά. Είπα να το σηκώσω. Σχολιάρα ψιγάρο τελείωσε.